Το θέμα με το δικτυακό marketing με το MLM είναι ότι αν μείνεις, αν δουλέψεις σωστά και σκληρά, μπορείς να κερδίσεις απεριόριστα χρήματα. Δεν υπάρχει όριο. Αλλά αν είσαι όπως οι περισσότεροι, υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες να αποθαρρυνθείς και να τα παρατήσεις. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που κάποιος μπορεί να αποτύχει στο δικτυακό marketing, στο MLM, στην εναλλακτική επιχειρηματικότητα. Θα μοιραστώ μαζί σας σήμερα 30 από αυτούς τους λόγους και θα σας δείξω ακριβώς τι να κάνετε για να μην συμβεί αυτό και σε εσάς. Γεια σας, είμαι ο Θοδωρής Αραμπατζής, συγγραφέας του βιβλίου «Ακαταμάχητο δικτυακό marketing», δημιουργός του GreekCoach.gr και του προγράμματος «Ο επαγγελματίας του μέλλοντος» στο FuturePro.gr, και αυτό που κάνω να βοηθάω ανθρώπους που ασχολούνται με το δικτυακό marketing και την online και offline επιχειρηματικότητα να πετύχουν με απλό τρόπο. Αν είσαι καινούργιος στο κανάλι μου και στα βίντεό μου, κάντε subscribe πατώντας το κόκκινο κουμπί, γιατί ανεβάζω ένα καινούργιο βίντεο κάθε εβδομάδα με ιδέες και συμβουλές που θα σας βοηθήσουν στη ζωή και στην εργασία σας. Επίσης, μπείτε στο GreekCoach.gr για να βρείτε πάρα πολλά άρθρα και βίντεο με ιδέες και συμβουλές. Αν είχατε ασχοληθεί στο παρελθόν με το δικτυακό marketing και δεν τα καταφέρατε, ή αν γνωρίζετε κάποιον που είχε ασχοληθεί με μια εταιρεία MLM, με μια εταιρεία δικτυακού marketing και δεν τα κατάφερε, δείτε μήπως ο λόγος ήταν ένας από αυτούς τους 30 που θα μοιραστώ μαζί σας αμέσως τώρα. Όλους αυτούς τους λόγους δεν θα τους αναλύσουμε τώρα, απλά θα τους αναφέρω γιατί οι περισσότεροι ούτως ή άλλως εξηγούνται από μόνοι τους. Δείτε λοιπόν ποιο ή ποια από αυτά τα 30 πράγματα εμποδίζει εσάς από το να προχωρήσετε ή σας οδήγησε στο να τα παρατήσετε και μοιραστείτε το μαζί μου κάτω στα σχόλια. 30 λόγοι λοιπόν που κάποιοι μπορεί να αποτύχουν στο δικτυακό marketing. Νούμερο 1. Δεν έχουν προπονητή, δεν έχουν μέντορα για να τους βοηθήσει με την καθοδήγησή του. Νούμερο 2. Πολλοί δεν μένουν εστιασμένοι στη δουλειά τους. Νούμερο 3. Αναβάλουν τη δράση και αποσπά την προσοχή τους από άλλα πράγματα. Νούμερο 4. Προσπαθούν να μάθουν τα πάντα πριν μπουν στη δράση, πριν κάνουν οτιδήποτε. Νούμερο 5. Δεν ασχολούνται με δραστηριότητες που παράγουν αποτελέσματα, που παράγουν εισόδημα. Νούμερο 6. Πολλοί δικτυωτές δεν είναι συνεπείς. Τη μία δουλεύουν, την άλλη σταματάνε. Μετά κάνουν λίγη ακόμα δουλειά, μετά πάλι σταματάνε και ούτω καθεξής. Νούμερο 7. Σπαμάρουν τα social media παντού, με μηνύματα, με δημοσιεύσεις, ανεβάζοντας παντού το link της εταιρείας τους σχετικά με τα προϊόντα, με την επιχειρηματική σου ευκαιρία. Μην το κάνετε αυτό. Θα δείτε στην περιγραφή του βίντεο το link για την εκπαίδευση που είχα πραγματοποιήσει με τις 25 δημοσιεύσεις που δημιουργούν αλληλεπίδραση στα social media. Χρησιμοποιήστε μία ή περισσότερες από αυτές τις 25 ιδέες για να είστε πιο αποτελεσματικοί όταν προωθείτε την επιχείρησή σας στα social media. Αλλά μη σπαμάρετε όλο τον κόσμο συνεχώς με τα links που έχετε πάρει από την εταιρεία σας. Νούμερο 8. Προσπαθούν να κάνουν επιθετικές πωλήσεις σε όλο τον κόσμο. Προσπαθούν να πείσουν όλο τον κόσμο να αγοράσει. Νούμερο 9. Δεν χτίζουν σχέσεις με τους υποψηφίους τους. Προσπαθούν κατευθείαν να μπουν στο ψητό. Βαράνε στο ψαχνό. Νούμερο 10. Προσπαθούν να προωθήσουν τα προϊόντα και την επιχειρηματική ευκαιρία μαζί στα ίδια άτομα. Αυτά τα δύο πρέπει να είναι χωριστά. Είχα κάνει ένα βίντεο, το οποίο πιθανόν το βρείτε κάπου εδώ, στο οποίο μιλάω για το ότι αν θα πρέπει να μιλήσω σε κάποιον ταυτόχρονα για την ευκαιρία μου και για τα προϊόντα μου. Πριν συνεχίσω, θα ήθελα να σας πω ότι ο λόγος που μοιράζομαι αυτούς τους λόγους, τους 30 λόγους που κάποιος αποτυχάνει στο δικτυακό marketing, ο λόγος που τους μοιράζομαι λοιπόν μαζί σας είναι πρώτον γιατί αν σας είναι ξεκάθαροι ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι, είναι πολύ πιο εύκολο να κάνετε κάτι για αυτούς, και δεύτερον γιατί μπορώ να σας βοηθήσω, είτε κάνοντας προσωπικό coaching μαζί στην εταιρεία την οποία έχετε επιλέξει να συνεργαστείτε ή θα επιλέξετε να συνεργαστείτε, είτε μπορούμε να δουλέψουμε μαζί στην ομάδα μου, στην εταιρεία με την οποία συνεργάζομαι. Μπείτε στο GreekCoach.gr κάθετος free, GreekCoach.gr κάθετος free, συμπληρώστε τη φόρμα και να κάνουμε μια δωρεάν επιχειρηματική ανάλυση για να τα συζητήσουμε όλα αυτά. Οπότε θα συνεχίσουμε με το νούμερο 11. Δεν χτίζουν λίστα emails τηλεφώνων, δεν χτίζουν λίστα επαφών, δεν γνωρίζουν καινούριο κόσμο. Είμαστε δικτυωτές, κάνουμε δικτυακό marketing. Μία από τις δουλειές που έχουμε να κάνουμε είναι να γνωρίσουμε καινούριο κόσμο και να μάθουμε να δικτυωνόμαστε αποτελεσματικά. Νούμερο 12. Δεν αναλαμβάνουν ηγετικό ρόλο με τους υποψηφίους τους. Οι υποψήφοι μας χρειάζονται τη δική μας ηγεσία και καθοδήγηση, ακόμα και στο επίπεδο που είναι υποψήφοι. Θέλουν από εμάς να μπορέσουμε να τους οδηγήσουμε στο επόμενο λογικό βήμα στη διαδικασία που έχουμε να τους οδηγήσουμε. Νούμερο 13. Φέρονται απεγνωσμένα όταν προσπαθούν να πουλήσουν κάτι ή να κλείσουν μια συμφωνία. Και να είστε σίγουροι ότι αυτή η απόγνωση είναι κάτι που φαίνεται στους υποψηφίους σας. Νούμερο 14. Οι περισσότεροι προσπαθούν να μάθουν και να χρησιμοποιήσουν και να εφαρμόσουν όλα τα διαφορετικά εργαλεία και μεθόδους που προτείνει η εταιρεία τους. Αντί να εστιάσουν σε 3-4 διαφορετικά εργαλεία και να γίνουν πολύ καλοί σε αυτά.
πηγαίνουν σε μια εκπαίδευση, ακούνε για ένα νέο εργαλείο, σταματάνουν οτιδήποτε κάνουν και εφαρμόζουν και εκείνο ή προσθέτουν συνεχώς νέες μεθόδους και ουσιαστικά έτσι χάνουν την εστίασή τους. Αλλάζουν συνεχώς στρατηγική. Νούμερο 15. Δεν ξέρουν πώς να λειτουργούν σωστά τα social media. Νούμερο 16. Βασίζονται σε μία μόνο στρατηγική. Είναι κάποιοι που κάνουν τα πάντα, όλες τις μεθόδους, και είναι και κάποιοι που κάνουν μόνο μία. Είναι κολλημένοι σε μία μέθοδο. Στέλνουν μόνο μηνύματα. Τηλεφωνούν μόνο σε άτομα από τη λίστα τους. Βάζουν μόνο αγγελίες ή διαφημίσεις. Το πρόβλημα με αυτό είναι ότι όταν κάποια στιγμή θα σταματήσει να αποδίδει τόσο καλά αυτή η μέθοδος, δεν θα έχουν επιχείρηση. Το ερώτημα δεν είναι αν θα γίνει κάποια στιγμή, είναι πότε θα γίνει. Οπότε όταν σταματήσει να αποδίδει τόσο καλά αυτή η μέθοδος ή σταματήσει να αποδίδει τελείως, τότε αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν επιχείρηση. Στην τρίωρη εκπαίδευση του πλάνου 90 ημερών, μιλάω για 10 διαφορετικά εργαλεία, για 10 διαφορετικές μεθόδους ανέβρεσης υποψηφίων μεταξύ γνωστών και αγνώστων. Και αυτό που προτείνω λοιπόν στην εκπαίδευση αυτή είναι να επιλέξετε 3 με 4 διαφορετικά εργαλεία, 3 με 4 διαφορετικές μεθόδους για να βρίσκετε συνεχώς νέους ανθρώπους στην επιχείρησή σας. Μπείτε στο GreekCoach.gr κάτω πλάνο και δείτε περισσότερα για τη συγκεκριμένη εκπαίδευση. Νούμερο 17. Δεν παρακολουθούν εκπαιδεύσεις και συναντήσεις της ομάδας και της εταιρείας τους. Νούμερο 18. Είναι πολλοί αυτοί οι οποίοι δεν ασχολούνται καθόλου με την προσωπική τους ανάπτυξη. Δεν μπορείς να είσαι μπροστά από τον ανταγωνισμό αν δεν δουλεύεις με τον εαυτό σου, αν δεν μαθαίνεις συνεχώς νέα πράγματα. Ο φιλόσοφος των σύγχρονων επιχειρήσεων Jim Rohn έλεγε: δούλεψε πιο σκληρά με τον εαυτό σου από ότι δουλεύεις στην επιχείρησή σου. Now let me give you the secret. She said, here's the secret, Mr. Rohn. Learn to work harder on yourself than you do on your job. Once I got that, it turned my life around. Learn to work harder on yourself than you do on your job. He said, if you work hard on your job, you'll make a living. If you work hard on yourself, you can make a fortune. Νούμερο 19. Δεν επικεντρώνεται σε μια συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων. Προσπαθούν να είναι όλα για όλους. Στη 40 λεπτή εκπαίδευση του δικτυωτή του μέλλοντος που μπορείτε να βρείτε στο futurepro.gr, εξηγώ τη σημασία του να εστιάζουμε σε μια συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων, σε μια συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων ή τουλάχιστον σε 2-3, ακόμη καλύτερο όμως σε μία. Και ένας από τους λόγους είναι ότι αν εστιαστείτε, αν επικεντρωθείτε σε μια συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων, είναι ότι μπορείτε να γίνετε πάρα πολύ καλοί, να είστε ειδικοί δηλαδή σε αυτό το χώρο. Και επίσης ένας άλλος λόγος είναι ότι το μήνυμά σας μπορεί να είναι πολύ πιο ισχυρό όταν επιλέγετε μια συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων να εστιάζετε. Άρα λοιπόν, ένας από τους λόγους που πολλοί δεν τα καταφέρουν σε αυτή τη δουλειά είναι γιατί προσπαθούν να είναι όλα για όλους. Νούμερο 20. Πετάνε τα χρήματά τους σε χορηγούμενες, σε διαφημίσεις, σε αγγελίες, σε fake volant, σε έντυπα, χωρίς να ξέρουν τι κάνουν. Νούμερο 21. Δεν δημιουργούν περιεχόμενο το οποίο να τους φέρνει επαφές μακροπρόθεσμα. Είτε είναι άρθρα, είτε είναι βίντεο, είτε είναι κοινοποιήσεις που μπορείτε να κάνετε. Μην εστιάζετε μόνο στο να ανεβάσετε κάτι το οποίο θα σας φέρει τώρα, σήμερα, αύριο κάποιους υποψηφίους, αλλά προσφέρετε αξία, δώστε κάτι χρήσιμο στους ανθρώπους και να είστε σίγουροι ότι αυτό το περιεχόμενο θα μπορεί να σας φέρνει υποψηφίους και επαφές για πολύ καιρό ακόμα. Νούμερο 22. Δεν ενημερώνονται για νέα, ανακοινώσεις και promotion της εταιρείας τους. Δεν είναι μέσα στα πράγματα. Νούμερο 23. Δεν παρευρίσκονται στις μεγάλες εκδηλώσεις. Να είστε εκεί που είναι η εταιρεία. Νούμερο 24. Περιπλέκουν τα πράγματα. Συνήθως τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά από ό,τι τα κάνουμε στο κεφάλι μας. Μην περιπλέκετε τα πράγματα. Η δουλειά μας είναι πολύ απλή. Δεν είναι εύκολη, αλλά είναι αρκετά απλά αυτά που χρειάζεται να κάνουμε. Νούμερο 25. Δεν κάνουν μαζική, εντατική δράση για να δημιουργήσουν ορμή. Το πάνε αργά και σταθερά και θέλουν να το κάνουν με πολύ αργό ρυθμό. Το οποίο όμως τελικά τους κουράζει, δεν έχουν αποτέλεσμα και αυτό τους οδηγεί στο να τα παρατήσουν. Ο 26ος λόγος που πολλοί τα παρατάνε από το δικτυακό marketing είναι ότι δεν μαθαίνουν νέα πράγματα, δεν αποκτούν νέες δεξιότητες και δεν εξασκούνται σε αυτές που ήδη έχουν. Θα σας πρότεινα να παρακολουθήσετε το βίντεο που είχα κάνει παλιότερα και μιλάω για τον Einstein και για το τεστ που έβαλε σε κάποιους φοιτητές στο τμήμα φυσικής στο οποίο δίδασκε. Νούμερο 27. Δεν ακολουθούν το σύστημα της εταιρείας, δεν ακολουθούν το σύστημα της ομάδας και της γραμμής αναδοχής τους. Πολύ σημαντικό αυτό και ένας πολύ σημαντικός λόγος αποτυχίας. Θέλουν να το κάνουν με τον δικό τους τρόπο. Θέλουν να επανεφεύρουν τον τροχό. Απλά ακολουθήστε το σύστημα. Νούμερο 28. Δεν έχουν κίνητρο. Δεν έχουν αυτό που λέμε το γιατί τους. Ή το κίνητρό τους, οι λόγοι που κάνουν αυτή τη δουλειά, ίσως να μην είναι αρκετά ισχυροί για να κάνουν την δουλειά που απαιτείται για να φτάσουν στους στόχους τους. Νούμερο 29. Βασίζονται σε 2-3 φίλους τους που πιστεύουν ότι θα μπουν και θα το κάνουν, θα αγοράσουν προϊόντα ή θα γίνουν συνεργάτες και θα χτίσουν μια μεγάλη επιχείρηση και τελικά αυτοί οι 2-3 φίλοι δεν μπαίνουν ποτέ και αυτό τους απογοητεύει και τα παρατάνε. Και νούμερο 30. Δεν έχουν ξεκάθαρο όραμα και πλάνο
για το πώς θα πετύχουν τους στόχους και τα όνειρά τους. Και ο μεγαλύτερος λόγος που οι περισσότεροι αποτυγχάνουν στο δικτυακό marketing είναι γιατί δεν διαβάζουν και δεν μελετούν το βιβλίο «Καταμάχη στο δικτυακό marketing». Αν ασχολείστε με αυτή τη δουλειά, αν είχατε ασχοληθεί ή αν σκέφτεστε να ασχοληθείτε με το δικτυακό marketing, τότε οπωσδήποτε χρειάζεται να διαβάσετε και να μελετήσετε πολύ καλά το βιβλίο «Ακαταμάχη το δικτυακό marketing». Όχι επειδή το έγραψα εγώ, καλά και γι' αυτό, αλλά όχι μόνο γι' αυτό, αλλά γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι, εκατοντάδες, χιλιάδες δικτυωτές το έχουν διαβάσει, έχουν βοηθηθεί και τους έχει βοηθήσει το βιβλίο αυτό να πετύχουν τους στόχους τους, αλλά και να μπορούν να κάνουν τη δουλειά πιο επαγγελματικά, πιο αποτελεσματικά και ηθικά. Η λίστα αυτή που σας ανέφερα μόλις τώρα θα μπορούσε να είναι πολύ μεγαλύτερη. Θα ήθελα να μου γράψετε στα σχόλια ποιον άλλο λόγο πέρα από αυτούς τους 30 λόγους πιστεύετε ότι οι άνθρωποι τελικά δεν τα καταφέρουν στο δικτυακό μάρκετινγκ και τα παρατάνε. Νομίζω ότι αυτές οι 30 ιδέες, αυτοί οι 30 λόγοι θα σας βοηθήσουν να δείτε ξεκάθαρα τι είναι αυτό το οποίο σας εμποδίζει ή σας εμπόδισε στο παρελθόν στο να πετύχετε στη δουλειά σας, ώστε αφού το εντοπίσετε να μπορέσετε να κάνετε κάτι γι' αυτό, να το ξεπεράσετε, να βρείτε λύσεις και να μπορέσετε με σταθερά και γρήγορα βήματα να φτάσετε προς την επίτευξη στο στόχο σας στην εταιρεία που είστε. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι ότι αυτοί οι 30 λόγοι που σας είπα ότι θα οδηγήσουν κάποιον να τα παρατήσει από το δικτυακό marketing έχουν μία προϋπόθεση. Έχουν την προϋπόθεση ότι ήδη συνεργάζεστε ή είχατε συνεργαστεί με μία αξιοπρεπή εταιρεία. Μία εταιρεία η οποία έχει καλά προϊόντα, είναι ισχυρή, είναι δυνατή, έχει καλή ηγεσία, έχει ένα αξιοπρεπές πλάνο marketing, ένα πλάνο αμοιβών. Γιατί αν εσείς είστε σε μια εταιρεία που είναι μέτρητα τα προϊόντα, δηλαδή κάνετε δουλειά, οι άνθρωποι παίρνουν τα προϊόντα αλλά δεν έχουν αποτέλεσμα, ή αν είστε σε ένα πλάνο το οποίο δεν σας αμοιβεί όπως θα έπρεπε για τις προσπάθειές σας, τότε το βασικότερο το οποίο χρειάζεται να διορθώσετε είναι αυτό. Να συνεργάζεστε με την κατάλληλη εταιρεία. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές εταιρείες που είναι αξιόλογες ή αξιοπρεπείς και μπορείτε σίγουρα να βρείτε μια εταιρεία που ταιριάζει καλύτερα στους δικούς σας στόχους και στις δικές σας αξίες. Κλείνοντας, να πω ότι όπως είδαμε, υπάρχουν πολλοί λόγοι που κάποιος τελικά μπορεί να αποτύχει από το δικτυακό marketing. Και άμα δείτε αυτή τη λίστα ξανά, θα δείτε και εσείς ποιοι από αυτούς τους λόγους μπορεί να εμπόδισαν εσάς στο παρελθόν να έχετε επιτυχία. Αν δείτε όμως ξανά αυτή τη λίστα, θα μπορέσετε να αναγνωρίσετε τι είναι αυτό που σας εμπόδισε και να μπορέσετε πραγματικά να το λύσετε για να τα καταφέρετε και εσείς σε αυτή τη δουλειά. Αν θέλετε τη δική μου βοήθεια σε αυτό, να δούμε δηλαδή μαζί τι είναι αυτό το οποίο σας σταμάτησε, σας εμπόδισε από το να πετύχετε και πώς μπορούμε να το λύσουμε. Μπείτε στο GreekCoach.gr κάθετος free, συμπληρώστε τη φόρμα να κάνουμε μια δωρεάν επιχειρηματική ανάλυση. Μπορώ να σας βοηθήσω και να σας υποστηρίξω στην εταιρεία που ήδη είστε ή αν σκέφτεστε να ξεκινήσετε με το δικτυακό marketing, μπορούμε να συζητήσουμε για μια συνεργασία με τη δική μου ομάδα, με τη δική μου εταιρεία. GreekCoach.gr κάθετος free. Ελπίζω να βρήκατε χρήσιμο το σημερινό βίντεο, το σημερινό μάθημα. Αν το βρήκατε, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και επίσης μοιραστείτε το με άτομα τα οποία πιστεύετε ότι θα τους ήταν χρήσιμο να ξέρουν αυτούς τους 30 λόγους. Και ίσως αν τους γνωρίζανε αυτούς τους 30 λόγους να άλλαζαν κάποια πράγματα στον τρόπο που λειτουργούσαν και να είχαν καλύτερα αποτελέσματα. Βρείτε ποιοι ήταν οι λόγοι που εμπόδισαν εσάς, κάντε κάτι γι' αυτό. Είμαι ο Θοδωρής Αραμπατζής και θα τα πούμε στην κορυφή. Γεια σας. Αν θέλεις να μάθεις πώς να χτίσεις μια τεράστια ομάδα στο δικτυακό marketing ή στην ελλατική επιχειρηματικότητα και να κερδίσεις πολλά χρήματα δουλεύοντας με απασχόληση, θα σου πρότεινα να μπεις στο GreekCoach.gr / part-time και να κατεβάσεις το δωρεάν βιβλίο σχετικά με το πώς να χτίσεις μια επιτυχημένη επιχείρηση με μερική απασχόληση.